Τελικά, πόσο πολύ το θέλεις? Μου λες, θέλω να δυνατήσω, αλλά δεν μπορώ να αποχωριστώ τα γλυκά. Ποιος σου είπε ότι πρέπει να τα αποχωριστείς? Μπορεί να χρειάζεται απλά να τα περιορίσεις ή να μην τρως κάθε μέρα. Θέλω να είμαι οικονομικά ανεξάρτητη, αλλά ποιος σήμερα θα μου δώσει τα λεφτά που χρειάζομαι? Και εγώ σου λέω, έχεις ψάξει, έχεις κοιτάξει ποιες είναι οι λύσεις σε αυτό που θες, ποιες είναι οι δικές σου δεξιότητες και ικανότητες, ή τι άλλο χρειάζεται εσύ να κάνεις για να αισθάνεσαι και να είσαι οικονομικά ανεξάρτητη. Θέλω να έχω σύντροφο, γιατί δεν μου αρέσει να είμαι μόνη, αλλά όλοι οι άντρες δεν είναι έτσι. Υπάρχουν αξιόλογοι άντρες όπως και γυναίκες. Απλά χρειάζεται να κάνεις κάτι. Να βγεις έξω, να σταματήσεις να είσαι μόνιμα σε μία οθόνη, να κοινωνικοποιηθείς, να σε δούνε. Άρα χρειάζεται τελικά να ξεβολευτείς και να ρωτήσεις τον εαυτό σου πόσο το θέλω. Πολύ, λίγο, ή τελικά το θέλω απλά έτσι ως επιθυμία και ως όνειρο. Τα πράγματα που θέλουμε και τα θέλουμε πολύ, κάνουμε τα πάντα να τα αποκτήσουμε. Το μόνο που χρειάζεται να κάνεις είναι να αποκτήσεις μία καινούργια συνήθεια και νοοτροπία. Αν δεν μπορείς μόνη σου να βρεις έναν άνθρωπο, ένα coach, ένα ψυχοθεραπευτή, ένα μέντορα, ό,τι σου ταιριάζει, να δουλέψεις μαζί του και να αρχίσεις να απολαμβάνεις τη ζωή, να απολαμβάνεις τη σχέση με τον εαυτό σου, να έχεις περισσότερα χρήματα και τελικά να ζεις. Και πίστεψέ με, γίνεται.